Εγώ είμαι η Ρούλα Παπαρούλα και αυτή τη στιγμή θα πάρουμε συνέντευξη από κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είναι δημόσια πρόσωπα. Πάμε, πάμε. Απλά γίνεται πιο ανθεκτικό. Κύριε Μάκη. Κάθε μέταλλο που περνά στην οικογένεια. Καλησπέρα! Πείτε μας τη γνώμη σας για το Smart Mania Club. Είναι ένα κλαμπ που αποτελείται από smart, πολλά, άσπρα, κόκκινα, μαύρα, μπέζ, κίτρινα μετά. Περιμένω να φτάσω. Αύριο μετά το μήνα θα Όχι, δεν είμαι καλός. Ο κύριος Μάκης δεν θέλει να μας μιλήσει, όπως καταλάβατε. Πάμε λοιπόν και εμείς στον επόμενο. Κύριε Βασίλη, πείτε μας τη γνώμη σας για το Smart Mania Club. Εσείς τι βγάζει. Είναι κουβέρτα πολύ μεγάλα. Θέλω μηνύματα. Πάμε στον επόμενο. Θα μας πείτε τη γνώμη σας για το Smart Mania Club. Λάλη και το καπέλο. Στα όλα. Από σένα κρεμόμαστε. Λοιπόν, το Smart Mania Club είναι το μεγαλύτερο κλαμπ, ας το πούμε, στην Ελλάδα από αυτοκίνητα, τα οποία αποτελούνται από πολλά smart, κάθε είδους τώρα, φορτού, φορφόρ, roadster, ιστορίες, μαλακίες, το ένα το άλλο, και πιστεύω ότι έχουμε έναν πολύ ικανό πρόεδρο, ο οποίος είναι διοργανωτής των κλαμπ, και εντάξει, πιστεύω ότι είμαστε όλοι ευχαριστημένοι και ικανοποιημένοι που μπορούμε και συνεργαζόμαστε με κάθε είδους άτομα από αυτού του κλαμπ. Μπορείτε εδώ πέρα ο άλλος με γλύφει, με φτιάχνει, με κάνει, κοιτάξτε τι ξηγέται. Δυνατά, δυνατά. Είναι κλάρι. Ο άλλος μου πήρε την μπλούζα, θα το πούμε, εντάξει. Πάμε στον επόμενο. Καλησπέρα σας. Πείτε μας τη γνώμη σας για το Smart Mania Club. Στο φορτιστή δεν μιλάω. Ούτε αυτός θέλει να μιλήσει. Πάμε λοιπόν στο επόμενο. Κυρία Βάσο. Και ούτε κυρία Βάσο. Χάλια. Πολύ χάλια κλαμπ.